Και ερχόμαστε τώρα στο κομμάτι του να δούμε κάποιες ερωτήσεις οι οποίες καλό θα είναι, ανεξαρτήτως της φύσης του προβλήματος του αρρώστου, να έχουν απαντηθεί. Θα σας δώσω ένα πλάνο το οποίο δεν είστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσετε. Μπορεί κάποιος να το πάρει, να το αναπροσαρμόσει, να το αλλάξει, να προσθέσει, να αφαιρέσει πράγματα σύμφωνα με την κρίση του. Κάθε ομοιοπαθικός γιατρός έχει διαφορετικό τρόπο να παίρνει ένα ιστορικό. Άλλοι μένουν στο να είναι συλλέκτες συμπτωμάτων. Άλλοι λειτουργούν πιο πολύ διαστητικά. Άλλοι δίνουν πολύ πιο μεγαλύτερη έμφαση στο ρεπέρτορι. Άλλοι παίρνουν ιστορικό για 1 ώρα και άλλοι παίρνουν για 4 ώρες. Σημασία έχει το εξής, ότι το ιστορικό είναι ουσιαστικά σαν να φτιάχνουμε το πορτρέτο του αρρώστου ή ακόμα καλύτερα το πορτρέτο και τη σκοτεινή πλευρά του, γιατί την ασθένεια περισσότερο θέλουμε να περιγράψουμε. Είτε σας ζωγραφίσει το πορτρέτο σας ένας ζωγράφος ο οποίος έχει μια φωτογραφικού τύπου τεχνική να κάνει μια λεπτομερή ζωγραφιά. Είτε σας φτιάξει ένας πιστογράφος ο οποίος θα δείξει 2 γραμμές απλώς. Σημασία έχει, αυτό που θέλετε άμα είναι να σας κάνει το πορτρέτο σας, είναι να αναγνωρίσει κάποιος ότι είστε εσείς. Οπότε αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία δεν είναι αν οι πληροφορίες θα είναι πάρα πολύ λίγες ή πολλές. Έχει σημασία αν θα είναι οι σωστές. Γιατί είναι ότι και μια φωτογραφική απεικόνιση ενός προσώπου, αν δεν γίνει με σωστό τρόπο και δεν μοιάζει με τον άνθρωπο που ζωγραφίζουμε, δεν έχει εκπληρώσει το στόχο της. Βεβαίως, και ιδίως όσο είμαστε πιο αρχάροι, καλό είναι να μην κόβουμε γωνίες και να κρατάμε τις πληροφορίες στο να είναι στο επίπεδο και πολλές και σωστές. Πόσο πρέπει να κρατάει ένα ιστορικό? Υπάρχουν γιατροί οι οποίοι παίρνουν ιστορικό για μισή ώρα. Υπάρχουν γιατροί οι οποίοι παίρνουν για 1, για 2, για 3, για 4 ώρες. Προσωπική μου εκτίμηση, αυτό κάθε γιατρός έχει τη δικιά του τεχνική. Εγώ πιστεύω ότι πάνω από 3 ώρες ο ασθενής έχει κουραστεί. Κάτω από 1 ώρα θεωρώ ότι ο χρόνος είναι πάρα πολύ λίγος. Εγώ στο πρόγραμμά μου, όταν έχω καινούργιο περιστατικό, κρατάω 2 ώρες και το ιστορικό κυμαίνεται μεταξύ ουσιαστικά 2 και 2,5 ώρων. Με την πάροδο των ετών δεν έχει μειωθεί ο χρόνος στον οποίο παίρνει το ιστορικό. Αλλά αυτό είναι στον κάθε γιατρό ξεχωριστά. Σημασία δεν έχει η ώρα που σημασία δεν έχει το πόση ώρα θα περάσει. Σημασία έχει το τι πληροφορίες θα έχετε πάρει. Ας δούμε λοιπόν κάποια πράγματα τα οποία όταν έχετε τον άλλο στον μπροστά σας, ιδίως αν είστε αρχάριοι, δεν είναι κακό να έχετε και αυτή τη λίστα με τις ερωτήσεις και στο τέλος του ιστορικού κάθε ερώτηση να έχει και ένα σημαδάκι από εσάς με την έννοια του ότι έχει ερωτηθεί και έχει απαντηθεί. Αν υπάρχει αυτός ο βασικός σκελετός σαν υλικό μέσα στο ιστορικό σας, τότε αυτό το ιστορικό δεν μπορεί να είναι κακό. Θα είναι ένα διαγνωστικό ιστορικό. Ξεκινάμε τώρα με τα στοιχεία του αρρώστου. Βάρος, ύψος, καπνίζει, αν πίνει, οικογενειακό ιστορικό στους εξαίματος συγγενείς και στους λιγότερους στενούς να μάθουμε αν υπάρχουν παθήσεις όπως καρκίνος, ζάχαρο, θυματίωση, αδενοπάθεια που τη λέγανε παλιά, φυσικές παθήσεις, αυτοκτονίες και δεν είναι. Και πάμε να πάρουμε ιστορικό τώρα τον ίδιο τον άνθρωπο με τον ίδιο τρόπο με τον οποίο παίρνουμε το ιστορικό και της κλασικής ιατρικής. Πρώτη ερώτηση είναι από την παιδική σου ηλικία, κύριε Θενή, μέχρι τώρα, αν εξαιρέσουμε γρίπες και κρυολογήματα, πες μας τι άλλες αρρώστιες έχεις περάσει, αν έχεις περάσει. Ρωτήστε για νοσηλείες
ρωτήστε για χειρουργία και ρωτήστε και για τραυματισμούς που να έχουν αφήσει κάποιο πρόβλημα. Επίσης, ρωτήστε και επιπλέον ξεχωριστά για δερματικές παθήσεις, γιατί πολλές φορές οι ασθενείς ακόμα και παρούσες, πόσο μάλλον παρουσιούσες δερματικές καταστάσεις τις έχουν παραλείψει από μόνοι τους, επειδή δεν τις θεωρούν σημαντικές, όπως είναι εξανθήματα, κονδυλώματα, μυρμηγκές, σεξουαλικώς συνδεδόμενα νοσήματα. Αν έχει ξανακάνει ο ασθενής ομοιοπαθητική, αν έκανε, πότε έκανε, για ποιο λόγο έκανε, αν γνωρίζετε τι φάρμακα πήρε να μας τα πει, και αν ακόμα για περισσότερο και αν γνωρίζει τι γνωμοποιήσεις, και επίσης το αν είδε και γιατριά. Όπως και στην κλασική ιατρική, στην ομοιοπαθική, καμιά φορά ο δεύτερος γιατρός είναι ο καλύτερος. Γιατί αποφεύγει τις παγίδες τις οποίες έχει ο πρώτος. Αυτό ισχύει και στην κλασική ιατρική. Και του ζητάμε να μας περιγράψει τα σωματικά πρώτα προβλήματα τα οποία μπορεί να έχει τώρα. Σε κάθε σύμπτωμα παίρνουμε τροποποιητικούς παράγοντες και δεν ξεχνάμε να ρωτήσουμε για τη φαρμακευτική αγωγή και πρέπει πάντα να φροντίζουμε να γνωρίζουμε και συμπτώματα επαρνίες από τις δράσεις των φαρμάκων. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος, λέω ένα παράδειγμα, αν ένας άνθρωπος παίρνει αγωγή για να μικρύνει μειώσεις στο θηροειδή του, αυτός ο ασθενής είναι τεχνητά σε μια κατάσταση ελαφρού υπερθυροειδισμού. Δεν θα αξιολογήσουμε το ίδιο τις ταχυπαλμίες που μπορεί να έχει αυτός με τις αίσθημα παλμού που μπορεί να έχει κάποιος ο οποίος το έχει στα καλά καθημερινά. Ή την αϊπνία αυτού με το αϊπνία κάποιου που δεν έχει τέτοια, που δεν παίρνει τέτοιο φάρμακο. Επίσης, είπαμε, ρωτάμε για το κάθε σύμπτωμα, παίρνουμε τους τροποποιητικούς παράγοντες, αναλυτικότητα, εφόσον αυτοί βεβαίως υπάρχουν, γιατί πολλές φορές οι τροποποιητικοί παράγοντες μας δίνουν περισσότερες διαγνωστικά πληροφορίες από την ίδια την πάθηση. Γενικά, σωματικά, όχι αθλητικές επιδόσεις. Μεταξύ του νιώθω καλά και το φέρνουμε. Πώς αισθάνεσαι, κύριε Άρρωστα? Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να είναι μαραθωνοδρόμοι, αλλά σου λένε ότι νιώθω κομμάτια, δεν είμαι όπως παλιά. Εάν μας πει ότι δεν είναι καλά, η σημαντικότερη ερώτηση είναι από πότε. Είσαι έτσι εδώ και 6 μήνες, ένα χρόνο, πάντα είσαι έτσι. Πολλοί μπορεί να προσπαθούν να σε συγκινήσουν για να πάρουν ένα δυναμωτικό. Οπότε εκεί θα καταλάβετε το πόσο καλά είναι ή δεν είναι, ανάλογα με τις διευκρινήσεις που θα πάρει. Ρωτήστε και την κλίμακα του 10. Με έρθει το 10 μεταξύ του πετάω και του φέτονα, δώσουμε να. Πάμε λίγο για τις γυναίκες ασφαλώς στα γυναικολογικά. Πότε ήταν η εναρχή, παγουρούμπικες και για την πρώιμη και για την καθυστερημένη περίοδο. Απλώς για την καθυστερημένη είναι λίγο πιο κρυμμένη. Αν ο κύκλος είναι κανονικός, αν είναι ακατάστατος, αν κάθε πότε έρχεται, πόσο διαρκεί το αίμα και αν το αίμα έχει κάτι παράξενο, το στυλ να είναι πάρα πολύ, να είναι πάρα πολύ λίγο, να είναι πολύ σκούρο, να είναι πολύ ανοιχτό, να έχει πολλούς θρόμβους, να είναι δύσοσμο, αν έχει το βραστικό να σταματάει και να ξαναξεκινάει. Ασφαλώς ρωτάμε και η μηνόπαση, άμα η γυναίκα είναι μηνόπαση. Ρωτάμε ενοχλήματα τα οποία σχετίζονται με τον κύκλο, όπως είναι δυσμηνόρια, πρίξιμο πριν, αν από τα άλλα ενοχλήματα που μας έχει αναφέρει ο ασθενής αν σχετίζονται με τον καταμείνιο κύκλο.
Και μετά πάμε στο κομμάτι του ύπνου. Θυμάσαι, κυρία Ασθενή, καλά? Μάλιστα, θα πάρουμε μια απάντηση. Σε μια νύχτα στην οποία δεν πρέπει να ξενυχτήσεις και δεν πρέπει να ξυπνήσεις το πρωί με ξυπνητήρι. Ποια είναι η ώρα που θα πέσει να κοιμηθείς από μόνος σου και ποια είναι η ώρα που θα ξυπνήσεις το πρωί? Και αν ξυπνήσεις έχοντας κοιμηθεί όσο εσύ θέλεις, ξυπνάς καλά ή είσαι να φτιάξω τον καφέ μου, θέλεις ώρα να πάρεις μπρος? Το οποίο δηλαδή ξεκουράζει. Και μετά θέλουμε να μάθουμε αν παραμιλάει, αν κλαίει, αν υπνοβατεί συχνά, όχι να έχει συμβεί μια φορά, να κλωτσάει σκεπάσματα, να τρέχει σαλί στο μαξιλάρι, να τρίζει δόντια, να κοιμάται με ανοιχτό το στόμα ή με μισανοιχτά τα μάτια, αν ροχαλίζει, αν θέλει να είναι σκεπασμένος, αν να βγάζει τα πόδια έξω από τα σκεπάσματα, αν ξυπνάει συχνά, αν έχει πείνα όταν ξυπνάει, αν ξυπνάει από πείνα. Σε ποια θέση πρέπει να κοιμηθεί, αν υπάρχει κάποια θέση στην οποία δεν μπορεί να κοιμηθεί. Προσοχή, εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να κοιμηθούν στην αριστερή πλευρά επειδή νιώθουν δυσφορία, από αυτούς που τους έχουν πει να μην κοιμούνται στην αριστερή πλευρά επειδή θα πλακώσουν την καρδιά τους και το κάνουν επειδή φοβούνται και την καρδιά τους, αλλά χωρίς να νιώθουν κανένα πρόβλημα. Και πάμε στο κομμάτι των ονείρων. Σε αυτό το σημείο, αν έχουν μπει και οι δύο περισσότερους από έναν άνθρωπο στο χώρο της εξέτασης, επειδή οι πληροφορίες για το ροχαλιτό, για το αν κοιμάται κανείς με ανοιχτό το στόμα κτλ. Είναι χρήσιμο, είναι κάτι που το παρατηρούν οι άλλοι και όχι ο ίδιος ο εξεταζόμενος. Αυτό το σημείο, όταν είμαι να μιλήσω για τα όνειρα, αυτό το σημείο στο οποίο ζητάω από το σύζυγο, τη σύζυγο, τον αδερφό, την αδερφή να μας αφήσει μόνος του με τον άλλο. Οπότε μιλάμε τώρα για τα όνειρα. Βλέπεις όνειρα? Θυμάσαι συχνά, σπάνια? Το περιεχόμενό τους γενικά πώς είναι? Είναι περιπετειώδες, είναι ερωτικό, είναι ευχάριστο, δυσάρεστο, γονιώδες, καλό, άσχημο? Υπάρχει κάποιο επαναλαμβανόμενο όνειρο ή είδος ονείρων που να το ζητήσει παραπάνω από μια φορά? Και περισσότερο δεν μας ενδιαφέρει. Η ακριβής περιγραφή των όνειρων είναι πως και αδύνατη. Και αδύνατη, γιατί δεν θυμόμαστε τα όνειρα μας με λεπτομέρειες. Αυτό που μας ενδιαφέρει μας πάρα πολύ δεν είναι το τι είδε, αλλά το πώς ένιωθε όταν το έβλεπε. Και πολύ περισσότερο αν αυτό το συναίσθημα που έχει στα όνειρά του το συσχετίζει με συναίσθημα το οποίο να έχει νιώσει στη ζωή του, στην εγρήγορση. Μπορεί κάποιος στα όνειρά του να βλέπει ότι τον κυνηγάνε, αλλά να είναι το ίδιο αίσθημα άγχος που να έχει κάθε φορά στο πρώτο ραντεβού. Όταν το σήκωνε δεσχάλα του στον πεινάκα. Θα αναφέρω ένα παράδειγμα. Μια ασθενής μου είχε πει: εγώ γιατρέ μου βλέπω συχνά στα όνειρά μου την Παναγία. Μάλιστα. Το πρόβλημα της ασθενής ήταν ένα δραματικό κρινισμό ξάφνου, το οποίο υποτροπίε. Και πώς νιώθεις που βλέπεις στο όνειρά στην Παναγία? Πάρα πολύ ωραία διαδράμα. Τι είναι η Παναγία, τι σημαίνει για σένα? Για μένα η Παναγία σημαίνει ελευθερία. Όταν κανείς αναφέρεται στις θρησκευτικές φιγούρες, είναι πολύ συχνό, και ιδίως στη μητρική μορφή της Παναγίας, είναι πολύ συχνό να αναφέρει πράγματα που έχουν σχέση με, μπορεί να πει προστασία, καλοσύνη, αγάπη κλπ. Αλλά τη λέξη ελευθερία δεν είναι κάτι το συχνό. Η επόμενη ερώτηση είναι το εξής, ότι αυτό το συνέστημα της ελευθερίας που λες, το ότι ξανανιώσει. Ναι, γιατί μου τότε τέτοιο πράγμα είναι όταν ήμουν στο Λονδίνο. Πες μου λοιπόν, γιατί στο Λονδίνο είχες αυτό το αίσθημα ελευθερίας, το οποίο δεν το έχεις προφανώς τώρα που είσαι στην Αθήνα, και ποια είναι η διαφορά μεταξύ Λονδίνου και Αθήνας προς αυτό το συνέστημα.
ας το Λονδίνο γιατρέ μου. Εγώ μπορούσα να βγαίνω, να περπατάω, να βγαίνω έξω ντυμένη όπως θέλω και να είμαι όπως θέλω, χωρίς να έχω να σκεφτώ το αν θα ντυθώ καλά, αν δεν θα ντυθώ, το πώς θα με δουν οι άλλοι που θα είναι έξω και δεν γνώριζα κανέναν εκεί πέρα. Γενικά έχει πολύ μεγάλο άγχος για το πώς θα κρίνουν οι άλλοι την εξωτερική της εμφάνιση. Η διάγνωση μπήκε από την κουβέντα που μας πέταξε ως προς το τύπο του Παναγία. Θα πήραμε και πολύ το ιστορικό. Δεν θα σταματήσει το τύπο ιστορικό άμα πάρει τη διάγνωση. Άμα αυτό το σημείο πολύ γεγονός της πληροφορίας. Και πάμε τώρα να μιλήσουμε για το κεφάλαιο Mind και να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες για τα ψυχικά. Προσέχετε πως η κατηδονία του ιστορικού, οι ασθενείς δεν είναι πολλές φορές εξοικειωμένοι με τη μητέρα της ομοιοπαθητικής. Όταν κάποιος σου έρχεται για ένα στομάχι, για ένα άσθμα ή για μια ελκώδη κολίτιδα, δεν είναι προετοιμασμένος πολλές φορές που θα το ρωτήσετε να σας πείτε στο ψυχάτο. Οπότε, εγώ το έχω. Με βολεύει, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, αλλά τουλάχιστον δεν με βόλεψε στο να παίρνω κάποιες πληροφορίες στην αρχή που να τον φέρνουμε τον ασθενή σε αυτό το οποίο ήδη έχει συνηθίσει. Να μιλήσει για το πρόβλημά του. Αν το πρόβλημά του είναι ψυχικό, πολύ συχνά. Μπορείτε να πάτε κατευθείαν στο ψυχιατρικό κομμάτι. Καμία αντίρρηση, δεν σημαίνει ότι καλά θα πρέπει να μιλήσετε για την περίοδό του στην αρχή. Αλλά πολύ στα σωματικά ζητήματα μπορεί κανείς να αρχίσει παίρνοντας τον ιστορικό από θα παίρνοντας τον ιστορικό με έναν τρόπο που να μοιάζει με κλασικής εντός εισαγωγικών ιατρικής ιστορικό. Συμμετέχει ότι στην κλασική ιατρική θα παίρναμε τέτοια ιστορικά, μπορούσαμε να εξοπλίσουμε αυτές τις πληροφορίες. Μετά ρωτήσαμε για συμπτώματα σωματικά, ρωτήσαμε για ύπνο, ρωτήσαμε για όνειρα και εκεί στα όνειρα που έχει αρχίσει να μπαίνει και η ψυχική παράμετρος, κάνει μια ομαλή μετάβαση στο να ρωτήσουμε πράγματα τα οποία αφορούν τη συναισθηματική και ψυχική σφαίρα. Αρχίζουμε στο κλινικό. Γενικά η διάθεσή σου, κύριε ασθενή, πώς είναι? Καλή, άσχημη, είναι σταθερή αλλά διεύκολα. Τι βαθμό θα μεταξύ του νιώθω τέλεια και του νιώθω χάλια. Τι βαθμό θα βάζεις στην κλίμακα του 10? Θέλω να μου πεις πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου ως χαρακτήρα. Ως χαρακτήρα καμιά φορά είναι χρήσιμη η διευθύνση. Τελείως μπορεί κανένας να αρχίσει να λέει, ιδίως σε μεγάλες ηλικίες, λένε τα ξέχματά τους που εμένα μου αρέσει να φροντίζω τον κήπο μου, είμαι άνθρωπος που δεν πειράζω κανέναν κτλ. Στην αυτοπεριγραφή είναι πολύ σημαντικό να μην διακόψουμε τον άλλο. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να μην τον διακόψουμε ούτε με εκφράσεις μας. Γιατί πάντα είναι σε μια ευαίσθητη φάση του ιστορικού που κάποιος είναι πολύ εύκολο να νιώσει ότι κρίνεται. Οπότε δεν θέλουμε να και αναζητεί ο ίδιος ο άρρωστος σε εμάς, στο βλέμμα μας, ενδείξεις επιδοκιμασίας ή αποδοκιμασίας. Καλό να μην τους δώσουμε. Γιατί ουσιαστικά το κατευθύνουμε προς κάποια κατεύθυνση. Λοιπόν, και μόλις ο ίδιος τελειώσει, εγώ γιατρέ μου είμαι εργατικός, είμαι αγχώδης, είμαι ευαίσθητος, είμαι. Αρχίσουμε και παίρνουμε και κάθε μια από αυτές τις λέξεις και ζητάμε διευκρινήσεις. Γιατί? Δεν σημαίνει ότι αυτό που θέλει να πει ο άρρωστος είναι αυτό που εμείς καταλαβαίνουμε. Για παράδειγμα, είχα ασθενή γιατρό, ο οποίος μου έλεγε, μην γνωρίζετε προφανώς τη χρήση της γλώσσας αυτή τα καλά, δήλωνε ότι είναι πολύ εξωστρεφής και εννοούσε ότι βγαίνει έξω για βόλτα συχνά. Είχα ασθενή, ο οποίος μου είπε στη λήψη του ιστορικού ότι είναι θρησκόληπτος, αλλά δεν εννοούσε ότι έχει καμία αιμονή με τη θρησκεία. Ο άνθρωπος διάβαζε πολύ περί θρησκείας με το ίδιο ενδιαφέρον που οι άλλοι άνθρωποι διαβάζουν ιστορία ή λογοτεχνία. Δεν είχε...
να ασχοληθεί με τη θρησκεία ήταν περισσότερο σαν χόμπι παρά να έχει μια πνευματικότητα ή ένα θρησκευτικό συναίσθημα με την έννοια αυτό που εννοούμε, ας πούμε, θρησκόληπτο, που θα λέμε κάποιο θρησκόληπτο. Αν για παράδειγμα, ας πούμε, κάποιος μας πει ότι είναι υπερεργατικός, μπορεί να εννοεί ότι είναι τελειομανής, μπορεί να εννοεί ότι είναι υψηλανθρεπτικός ή ότι δουλεύει πάρα πολύ και να μην δώσει αφορμή στους άλλους να το την πούνε. Ή ότι αγχώνεται για μικροπράγματα στη δουλειά. Ή επιτέλους, ας βάλουμε πάντα στο μυαλό μας ότι μπορεί ο άλλος να εκφράζει ότι και με κάποιες λέξεις που στο μυαλό μας τις έχουμε ως παθολογικές, ότι μπορεί να είναι απλώς ένας εργατικός άνθρωπος που είναι πολύ έτσι. Μπορεί να είναι και φυσιολογικό. Είχα ένα ασθενή η οποία μου είχε πει ότι εγώ γιατρέ μου φοβάμαι πάρα πολύ να χάσω τη δουλειά μου. Το μυαλό μας πηγαίνει συνήθως στο οικονομικό. Και που θα βρω και τι θα κάνω κτλ. Η γυναίκα, όταν ρωτήσαμε παραπέρα το πες μου περισσότερο γι' αυτό, η πιο συχνή ερώτηση είναι πες μου τι εννοείς, πες μου περισσότερο γι' αυτό. Έλεγε να, φοβάμαι ότι θα χάσω, ότι θα φύγω από αυτό το εργασιακό περιβάλλον που τους ξέρω όλους και θα πω είναι σαν καινούργιο, το οποίο δεν θα ξέρω κανέναν και θα πρέπει να τους γνωρίσω πάλι όλους από την αρχή. Η γυναίκα είχε αγοραφοβία. Είχε αγοραφοβία και αυτό που την άγχωνε με την έννοια ότι θα χάσει τη δουλειά της ήταν η προσαρμογή σε ένα περιβάλλον άγνωστο. Αυτό θα πρέπει να το εξηγήσει ο άλλος για να μας το εξηγήσει. Θα πρέπει και να το ρωτήσουμε. Θεωρείστε αυτός αγχώδη άνθρωπο? Ναι, γιατρό μου είμαι. Εδώ θα πρέπει να πέσει η διευκρίνηση το αν θεωρείς ότι αγχώνεσαι για σημαντικά πράγματα ή και για χαζομαρίτσες. Και αν αγχώνεσαι για χαζομαρίτσες, πες μου και ένα παράδειγμα όπου εσύ να είσαι στην πρίζα ή και άλλοι άνθρωποι, ενώ άλλοι άνθρωποι στη θέση σου, περισσότεροι άλλοι να είναι πιο χαλαροί. Φοβίες. Ύψος, κοιλιά, κλέφτες, κατσαρίες, σκοτάδι, πνεύματα, αρρώστιες, θάνατο, φαντάσματα, φίδια, κεραμί. Όχι, η ψοφοβία δεν εννοούμε το να φοβάται κανείς όταν ανεβαίνει στον πύργο του Άιφελ. Η ψοφοβία εννοούμε όταν κάποιος δεν μπορεί σε ένα πέμπτο ή έκτο όροφο πολυκατοικίας να βγει σε μια βεράντα που τρώνε άλλοι άνθρωποι και να κάτσει στο τραπέζι μαζί τους. Όχι το να πάει στην άκρη στο κάγκελο και να κοιτάξει κάτι. Κλειστοφοβία δεν εννοούμε να μην μπορεί κάποιος να κατέβει και να μπει μέσα στο υπόγειο σημείο που προσευχόταν ο Άγιος Γεράσιμος. Εννοούμε ή να μην μπορεί να μπει, ας πούμε, στην κλειστή νεροτουργήθρα. Κλειστοφοβία εννοούμε να μην μπορεί να μπει σε ένα σαφέρ ή να μην μπορεί να μπει στο κουβούκλιο της τράπεζας. Θυμώνει εύκολα. Τονίζουν τη λέξη εύκολα. Πολλοί άνθρωποι μπορούν να θυμώνει, δεν ρωτήσουμε απλώς αν θυμώνει. Θυμώνεις. Όλοι μας έχουμε. Θα σου να θυμώνει. Οι άλλοι άνθρωποι θα θεωρούν οξύσιμο τσαντίλα. Δείχνεις το θυμό σου εύκολα ή μπορεί να το νιώθεις εύκολα να κάθεσαι να βράζεις το ζουμί σου? Και αν ναι, με ποιος τρόπος το δείχνεις? Φωνάζεις, βρίζεις, τι κάνεις? Ελέγχουν για βία σε αντικείμενα. Χτυπά τα παιδιά του, όπως και στα παιδιά ελέγχουν για βία ενάντια στα παιχνίδια τους ή ενάντια σε κατοικίδια. Σε ζώα γενικά. Κλαίει εύκολα. Σε στεναχώριες, συγκινήσεις ή και τα δύο. Μόνο αυτή την μπροστά σε άλλους. Και όταν είσαι στεναχωρημένος για κάτι, όχι κατά ανάγκη το πιο σοβαρό πράγμα του κόσμου. Η παρηγοριά, προερχόμενη από τον άνθρωπο της επιλογής σου. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να σου ανακουφίσει τη διάθεση ή είσαι αυτή τη στον πόρο που δεν θέλει να το κάνει. Ή υπάρχει κατηγορία ανθρώπων που μπορεί να μην θέλει παρηγοριά, αλλά να θέλει παρέα. Όχι να μιλήσει αυτό που το απασχολεί, αλλά να εξεταστεί. Και αν είναι κάτι το οποίο το ζητάς, όταν ας πούμε σου προσφέρεται, μπορεί να σου περάσει και όλη η στεναχωρία έστω και για λίγο. Μιλάμε για το πέμπτο φυσιολογικό. Η παρηγορία πρέπει να ανακουφίσει τη διάθεση και γι' αυτό και δίνεται.
Θεωρείς τον αυτός ισχυρογνώμονα, θέλω μια άλλη γύρω στο κεφάλι. Είστε υποχωρητικός και το βρίσκουμε ως εξής. Πολλοί άνθρωποι μπορεί να έχουν κάνει χάρες. Το ζήτημα είναι, κάποιοι άνθρωποι γίνονται όμως εύκολα θύματα των άλλων. Εγώ δεν ήθελα γιατρέ, μου είπαν οι άλλοι κάτω για εμάς και έτσι ανέλαβα το ταμείο του συλλόγου. Εσύ ανήκεις σε αυτούς. Αν άκουσες τον κάτι να συμπάσχει με τους άλλους. Ναι, ο γιατρό μου συμπάσχω ή θα δώσει και χρήματα στη γέννηση. Okay. Το ζήτημα είναι, θα ρωτήσουμε ως εξής. Ερχόμενος στο ιατρείο, είδες στον δρόμο ένα παιδάκι σε ένα περίπτωση καρέκλα ή κάποιον που να ψάχνει στα σκουπίδια για να φάει. Με τα προβλήματα των ξένων ανθρώπων. Άμα τα δεις, ή αν δεις κάτι στην τηλεόραση, μπορεί να το σκέφτεσαι για αύριο μεθαύριο. Άγχος για την υγεία των άλλων. Αν κάποιο δικό σου άνθρωπο τον περιμένει και εκεί 15 λεπτά, πηγαίνει το μυαλό στο κακό ότι μπορεί κάτι να έχει πάθει. Θεωρείς τον εαυτό σου περισσότερο ισχυρογνώμονα, υποχωρητικό να το πω. Πιο τακτικός, πιο κατάστατος. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν ένα πράγμα του το πάρεις από εδώ και το πας λίγο παραπέρα. Υπάρχουν άνθρωποι που ο προσωπικός τους χώρος είναι σαν να τον έχουν ληξέψει και όλες για να βαθμίσεις. Εσύ κύριε Στανή, πού βρίσκεσαι? Σε μια παρέα, με δικά σου άτομα. Είσαι πιο πολύ από αυτούς που μιλάνε, από αυτούς που ακούνε ή κάπου στη μέση. Με τα χρήματα. Πιο σφιχτός ή πιο σπάταλος. Εδώ, πρόσεξτε, εδώ δώσαμε δύο παθολογικές περιπτώσεις. Θα μας δώσει μία από τις δύο απαντήσεις ή αν μας δώσει τίποτα από τα δύο, ok, είναι φυσιολογικός. Και μετά, είτε μας πει την μία πλευρά είτε από την άλλη, υποχρεούμαστε να κάνουμε μια δεύτερη ερώτηση για να ξεκαθαρίσουμε αν είναι συγκούνης, σπάταλος ή φυσιολογικός. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μιλάνε για τα δικά τους πράγματα ακόμα και σε άτομα τα οποία δεν γνωρίζουν καλά. Αυτή είναι η πιο εξωστρεφή, πιο ανοιχτά βιβλία. Υπάρχουν άλλοι που έχουν ένα-δυο καλούς φίλους, τους οποίους μπορούν να μιλήσουν ελεύθερα και σε όλους ανάλογα. Και υπάρχουν και κάποιοι που είναι πιο πιστοί, που ακόμη στους πιο κοντινούς τους δεν μιλάνε ελεύθερα. Εσύ πού ανήκεις, κύριε Ευθύνη? Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μιλήσουν, χωρίς να έχουν προθεσμία για να προλάβουν κάτι, να μιλάνε γρήγορα, να περπατάνε γρήγορα, να μπορούν να τραβήξουν και το καζανάκι και κάτι στο κατόρυμα. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι είναι αντίστοιχα φανταζόμουν αργά. Και όλες σε μια διαβαθμίσεις. Εσύ που βρίσκεσαι? Ή να δώσουμε άλλα παραδείγματα εδώ πέρα. Ας πούμε, αν τρελαίνεται κάποιος σαν αυτός που αργεί ο μπροστινός του σούπερ μάρκετ και να βάλει τα πράγματα στη σακούλα. Βρείτε ένα δικό σας παράδειγμα, δεν έχει σημασία το τι. Σημασία έχει να καταλάβουμε αν ο άλλος σας πλησίάζει στο παθολογικό. Πας σε μια γιορτή και δώσω τον εορτά που δεν γνωρίζει κανέναν. Πόσο εύκολο είναι να μπεις σε παρέες, να μιλήσεις με ανθρώπους που δεν γνωρίζεις. Όπως και τα μικρά παιδιά, ας πούμε, ένα παράδειγμα είναι το που δείχνει το παλότι, είναι το παιδί το οποίο ξέρει την απάντηση, αλλά δεν σηκώνει το χέρι. Εντάξει. Εδώ σβήστε το αν αναφέρει κακή λεπτημένη διάθεση. Στον αυτοκτονικό ιδεασμό, τάσεις ή απόπειρες, ρωτήστε τον πάντα. Σκέψεις ποτέ να κάνεις κακό στον εαυτό σου, γιατί δεν σημαίνει ότι αν τον πετύχουμε αυτή τη στιγμή σε μια καλή φάση της ζωής του, ότι ήταν πάντα έτσι. Και ούτε είναι κάτι το οποίο συνήθως είναι το πρώτο πράγμα που θα μας πει ο ασθενής. Εάν σας πει, βεβαίως ρωτήστε σε τι φάση βρισκόταν τότε, τον τρόπο με τον οποίο ήθελε ή αποπειράστηκε να τερματίσει τη ζωή του ή και το τι μπορεί να τον εμπόδισε. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάρουμε μια αυτοπεριγραφή με διαφορετικό τρόπο. Εξηγούμε στον άνθρωπο ότι δεν με ενδιαφέρει δεν θέλει να απασχολήσουν κύριε Στέλνη το μυαλό σου με το αν θα μου ξαναπεί τα ίδια ή όχι. Και μου πει τα ίδια πράγματα δεν με πειράζει. Παίρνουν προτάσεις για σένα που να αρχίσουν με τη λέξη είμαι. Τώρα, προσέξτε να δείτε, στην αρχή όταν του πετάξετε να δώσετε τις αυτοπεριγραφές, είναι κάτι το οποίο το ξενίζει. Τώρα έχει μιλήσει για τον εαυτό του. Του έρχονται πιο εύκολα. Και μάλιστα του λες, OK, για να το κάνω και ακόμη πιο εύκολο,
ξεκίνα από αυτά που μου έχεις πει ήδη. Μου είπες ότι είσαι ευαίσθητος, εργατικός κτλ. Οκ, πες μου τι άλλο. Και αν είναι πολύ συχνό να έρθουν και άλλα πράγματα στην επιφάνεια, οπότε θα τα πάρετε και θα ζητήσετε τις διευκρινήσεις. Οι άλλοι άνθρωποι τι λένε για σένα? Όλοι μας έχουμε ακούσει να μιλάνε για εμάς. Μικρό παιδί, πώς ήσουν? Ήσυχος, καραλιάρης, τροφαλός, θαραλέος. Οπότε, εδώ κλείσαμε το κομμάτι των κοινών ερωτήσεων που πρέπει να έχουμε συμπεριλάβει για την ψυχοδιανόηση και πάμε τώρα να πάρουμε τα υπόλοιπα σωματικά συμπτώματα. Μπορείτε αν θέλετε αυτά να τα πάρετε στην αρχή ή να τα πάρετε και στο τέλος. Εγώ προτιμώ στην αρχή να κάνουμε μια τέτοια εισαγωγή και απλώς για το τέλος που ο Θεός ήδη μας έχει δώσει την ουσία και είναι μετά πιο κουρασμένος, μπορεί να μας δώσει και κάποιες πληροφορίες παραπάνω. Δεν ρωτάμε τον ασθενή αν προτιμάει τη ζέστη ή το κρύο. Για τους λόγους που είπαμε. Είναι ο ιδανικός τρόπος να τον εξαναγκάσουμε να βάλει τον εαυτό του σε ένα παθολογικό να βάλει τον εαυτό του να εκμεύσουμε ένα παθολογικό σημείο που μπορεί να μην υπάρχει. Τι θα ρωτήσουμε όταν είσαι συναντήσεις με άλλους ανθρώπους? Υπάρχουν άνθρωποι που δίνονται πιο ελαφριά από τους άλλους, άλλοι που δίνονται πιο βαριά από τους άλλους και πολλοί που φοράνε το ρούχο που φοράει ο κόσμος στην εκάστοτε εποχή. Εσύ ξεχωρίζεις από τον άλλο κόσμο ή όχι? Άλλος τρόπος είναι να ρωτήσουμε, μπορεί να ζεσταίνεσαι εκεί πέρα που οι άλλοι άνθρωποι δεν ζεσταίνονται ή να κρυώνεις εκεί που οι άλλοι άνθρωποι δεν κρυώνουν? Αυτό μας ενδιαφέρει. Ρωτήσουμε τώρα για τις ορέξεις για φαγητά. Δεν μας ενδιαφέρει, πραγματικά δεν μας ενδιαφέρει καθόλου να μάθουμε τη λίστα με τα αγαπημένα φαγητά του αρρώστου. Δεν θα ρωτήσουμε τον ασθενή τι φαγητά του αρέσουν, είναι από το πιο συχνά λάθη που γίνεται στα ιστορικά. Μπορεί να μας δώσουν ένα κατεβατό, μ' αρέσουν οι πατάτες τηγανίτες, το παστίτσιο με λίτσα, στο γλυκό που φτιάχνει. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Ψάχνουμε για να δούμε αν αυτός ο άνθρωπος είναι άρρωστος. Οπότε ψάχνουμε το παράξενο. Δηλαδή το στυλ. Εγώ συχνά λέω στους ασθενείς μου, δεν θέλω να ασχοληθούμε με το τι φαγητά συνηθίζεις να τρως, ούτε με το τι φαγητά σου αρέσουν. Αν είσαι άνθρωπος που τρώει τα πάντα, είμαστε ok. Αυτό που θέλω να μάθω είναι αν υπάρχει κάποιο φαγητό ή φαγητά το οποίο να σε εξετρελαίνει με μεγάλη διαφορά από τα άλλα. Το στυλ, ένα για γλυκά, για πικρά, για ξινά, για πικάντικα. Θα μπορούσα να τρώω σοκολάτες κάθε μέρα. Αν δεν έχω στο τραπέζι μου ψωμί, στο οποίο το μικρές νιώθω ότι δεν έχω φάει. Αν υπάρχει κάτι τόσο πολύ. Που το ζητάει με μεγάλη διαφορά ο οργανισμός. Επίσης, δεν μας ενδιαφέρουν τα φαγητά τα οποία απλώς προτιμά λιγότερο, αλλά αυτά που τον αγιάζουν, δεν μπορεί να τα φάει, τα τρώει με το ζόρι, τα σχένεται. Επίσης, ρωτάμε ξεχωριστά και επιθυμία για αλάτι, όπως και για τα αλάτι καρμινά τα θέλει λίγο πολύ φυσιολογικά, όπως και το τι τον πειράζει, τι τον χαλάει. Δεν μπορώ να χωνέψω το κρεμμύδι μου, φυσκώνει το γάλα μου, πειράζει το τάδε. Το οποίο είναι ανεξάρτητο. Θυμηθείτε από τις ορέξεις. Θυμηθείτε για παράδειγμα το Artezim Mythicum, το οποίο έχει επιθυμία για τα γλυκά, αλλά και επιδείνωση από αυτά. Επίσης, θα ρωτήσουμε και για το νερό. Αν το θέλουν, πόσο νερό περίπου πίνει, αν το θέλει είτε σε ποτήρι, είτε σε μπουκάλια κτλ. Και αν το θέλει βρύσεις ή ψυγείο. Πόσο συχνά θέλει να πλένεται, ιδίως το χειμώνα. Και μετά πάμε για τον καιρό. Αν ο καιρός εννοούμε αν ο καιρός τον επηρεάζει σωματικά. Όχι νιώθει μελαγχολικά με την ημέρα. Αν έχει συμπτώματα τύπου η γρασία πεθαίνει. Όταν λέει ο καιρός είναι χάλια, καταλαβαίνω πριν πότε θα βρέξει. Τέτοια πράγματα. Αν η ώρα της ημέρας τον επηρεάζει, αν είναι πρωινός τύπος, αν είναι βραδινός τύπος, να υπάρχει κάποια ώρα που να πέφτει η ενέργειά του, το στυλ γλαρώνω άμα φάω το μεσημέρι. Ή αν έχουμε κάτι άλλο σχετιζόμενο με τις ώρες και τις συνεχείς, δηλαδή το στυλ. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να έχουν πονοκέφαλο από πείνα.
ανυδρώνει λίγο, πολύ φυσιολογικά, αν είναι πολύ, σε ποια σημεία είναι περισσότερο, αν έχει δυσοσμίες στο σώμα του γενικά, μυρίζει στόμα, πόδια, γενετικά όργανα, υδρότα. Και μετά πάμε στο πληκτικό σύστημα. Με το στομάχι σου κυριασταίνει και πάτε καλά, καούρες, ξυνήλες, τέτοια πράγματα, φουσκώματα αέρια στη δουλειά, κάτι ιδιαίτερο, η κενός σου κάθε πότε. Και τα κακά είναι φυσιολογικά, και αν δεν είναι παίρνουν συμπτώματα. Θα ρωτάμε για τα νύχια. Εδώ βλέπουμε, είναι στην φωτογραφία αυτή, ένα νύχι θέλει κανονικά ένα τρίμηνο να ανανεωθεί ολόκληρο. Στην φωτογραφία αυτή βλέπουμε τα νύχια μια ασθενούς μετά τον πρώτο μήνα της омοστικής θεραπείας, όπου άρχισε να βγαίνει ποιότητα του νυχιού διαφορετική από το υπόλοιπο. Δεν είχε έρθει για τα νύχια γυναίκα, αλλά ήταν τα πράγματα που άλλαξαν. Όπως και για τα δόντια, εδώ βλέπουμε ένα παιδάκι το οποίο από την ηλικία των 2 ετών τα δόντια του άρχισαν να μαγαζίζουν, παρά το γεγονός ότι οι γονείς του φρόντισαν πάρα πολύ τη σωματική του υγιεινή. Ευτυχώς για άλλο λόγο έκανε ομοπαθητική και μετά που βγήκαν τα μόνιμα δόντια ήταν μια χαρά. Και τώρα που ήρθε η ώρα να πάρουμε πληροφορίες σχετικά με τη σεξουαλική σφαίρα. Καλό είναι να το ρωτάμε αυτά στο τέλος του εσωτερικού, γιατί αν είναι ερωτήσεις στις οποίες πολλοί ασθενείς νιώθουν άβολα και δεν είναι καλό να κομπλάρουμε έναν άρρωστο από την αρχή του εσωτερικού. Η σεξουαλική επιθυμία είναι φυσιολογική, ανεβασμένη, πεσμένη, εννοώντας τη σεξουαλική επιθυμία και την επαφή και την επιθυμία για ευνονισμό. Αν υπάρχουν προβλήματα, δυσκολίες στον οργασμό, πρόορη εξτομάτιση του δρόμου, ξηροτρακόλητη, θα ζητήσουν τον θύμη να βαθμολογήσει τη σχέση του ή το γάμο του και γενικά, όχι μόνο σεξουαλικά, να ξέρουν ότι δεν μπορεί να μας δώσει για γιατρέ μου, εγώ το έχω ξεχάσει, αλλά να έχει και σε μια κατάσταση σχέσης ότι να μην είναι καλή. Ρωτάμε και εμπειρίες ή φαντασιώσεις με άτομα του ερωτητές με άτομα του ιδίου φύλου. Αν έχει πάρει ποτέ του ναρκωτικά, ουσίες περίεργες για ψυχολογικό λόγο. Και αν ναι, αν έχει κάνει, και αν ναι, αν έχει συμπτώματα από αυτά. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι προκίνησαν ένα τσιγαριλίκι και είχαν συμπτώματα για 6 μήνες, ενώ άλλοι μπορεί να είναι καλοί ναυτικοί και να πίνουν τον πάθο του διαχρόνου και δεν έχουν πάθει τίποτα. Τατουάζ. Ναι, θα το ρωτήσουμε και θα το ανακαλύψουμε εξετάζοντας. Εδώ σύνταξε μας έρθει κάποιος σαν τον άνθρωπο γάτα εδώ. Τότε ασφαλώς και θα είναι εμφανές και θα το ρωτήσουμε. Αλλά πολλές φορές χρειάζεται να, επειδή τα τατουάζ ο κόσμος θα κάνει και σημεία που δεν είναι εμφανή, αν δεν τα ανακαλύψουμε με την εξέταση, και ένα άλλο σημείο. Εξετάζουμε τον ασθενή μας. Πάντα. Αυτό είναι, ξέχασα να το πω, εδώ μιλάμε για το ιστορικό, αλλά δεν έχει νόημα να πάει ένας ασθενής σε έναν γιατρό, ανεξαρτήτως αν είναι ομοπαθητικός γιατρός ή άλλου είδους, και να του παραπονεθεί για το άσθμα του και ο γιατρός να μην πάει το κουστικό του να τον ακούσει. Λοιπόν, θα σας πω το εξετάσμα. Οι περισσότεροι προσώποι του πίνακα αυτού του Νταλή, του πειρασμού του Αγίου Αντωνίου, τον ξέρετε. Είχε ασθενή ο οποίος κομμάτι του πίνακα το μετέφερε πάνω του. Το τυπώζει είναι τελικά κάτι πάρα πολύ προσωπικό. Δηλαδή, αν εξαιρέσουμε την περίπτωση που κάποιος το κάνει μεθυσμένος, και δεν θυμάται καν το λόγο για το οποίο το έκανα, το γεγονός της μονιμότητας ενός τατουάζ κάνει τους ανθρώπους πολλές φορές, στη φάση τουλάχιστον που το κάνουν, αυτό που απεικονίζουν πάνω τους, δεν μας ενδιαφέρει αν είναι ωραία ζωγραφισμένο ή όχι. Μας ενδιαφέρει όμως το αν το μήνυμα που θέλει να μεταφέρει, γιατί συνήθως είναι κάτι πάρα πολύ προσωπικό για αυτόν τον άνθρωπο. Ο συγκεκριμένος ασθενής ένιωθε ότι χρειαζόταν να έχει περισσότερη δύναμη για να αντιμετωπίσει τους πειρασμούς που έρχονται στη ζωή του. Ή, να δούμε ένα παράδειγμα, αυτό είναι πάνω από τη δεξιά μερογονική πληγή, είναι το τατουάζ με ένα yin και ένα yang, το οποίο όμως είναι τελές. Ο σύμφωνος το έκανε, λέει, επειδή νιώθω ότι δεν έχω για την ηλικία μου τον κλασικό δρόμο που λέει στα 36 θα έχω 2 παιδιά και το πρέπει να παντρευτώ. Κάποια πράγματα δεν τα έχω κάνει, γι' αυτό και το yin yang είναι μισό και θέλω να το συμπληρώσω κάποια στιγμή.
εδώ μας οδηγεί όχι το αν είναι όμως το σχεδιάκι, αλλά το ποια είναι αυτά που δεν έχει κάνει, ποια είναι αυτά που θα ήθελε, αν υπάρχει λόγος που δεν τα έχει κάνει, αυτή τη στιγμή. Επίσης, μπορούμε να κλείσουμε εγώ τις πάρει όλες τις πληροφορίες, μπορούμε να κλείσουμε το ιστορικό μας με την πιο σημαντική ερώτηση, η οποία είναι η εξής. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι στη διάρκεια της ζωής τους πέρασαν γεγονότα ή φάσεις που τους ζόρισαν σωματικά ή ψυχικά και από ένα σημείο και πέρα ποτέ δεν είναι καλά όσο πριν. Από τότε που θεουγήθηκα, από τότε που έχασα τον πατέρα μου, από τότε που έχασα τη δουλειά μου, από τότε που πέρασα την βαριά γρήπη, από τότε που γέννησα. Ανεξάρτητος αν σχετίζονται, αλλά πόσο μάλλον αν σχετίζονται με τα προβλήματα του αρρώστου για τα οποία μας ήρθε, μας ενδιαφέρει να ξέρουμε αν υπάρχουν σταθμοί στη ζωή του οι οποίοι να τον έχουν αρρωστήσει. Ακόμα και αν είναι σαν τείχος άδικος στο 13, το πρώτο δάκλειο είμαστε στο 15. Και έτσι, άμα έχουμε καταλήξει ένα πλήρες ιστορικό, πάντα δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο σημαντικότερος παράγοντας που επηρεάζει την απάντηση που θα πάρουμε είναι η ίδια ερώτηση και ότι η πιο συχνή ερώτηση που πρέπει να πάρουμε είναι το να μας πει ο άρρωστος περισσότερο για αυτό το σύμπτωμα, θέλουμε περισσότερο γι' αυτό, τι εννοείς. Με λίγη καλή φύση και όλα αυτά, δεν θα πρέπει να θα έχουμε ιστορικό στα χέρια μας το οποίο θα είναι διαγνωστικό. Μέχρι το επόμενο βίντεο να ευχηθώ καλή επιτυχία.